Καλώς ήρθες και πάλι σε αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω για σένα, επισκέπτη, αλλά καθώς ασχολούμαι με την ελληνική γραμματεία, πολιτισμό, ευρήματα κλπ., βρήκα πάλι κάτι που έχει ξεφύγει την προσοχή των περισσότερων, αν όχι όλων. Και αυτό είναι ότι από την αρχή του έπους της Ηλιάδας μέχρι το τέλος της Οδύσσειας, ο Οδυσσέας είναι όχι μόνο ο πρωταγωνιστής, αλλά αυτός που καθορίζει τα έπη αυτά. Αν και εμφανίζεται η ωραία Ελένη ως αυτή που φταίει. Στους περισσότερους έχει διαφύγει ότι και στην Ηλιάδα είναι ο κεντρικότερος πρωταγωνιστής, αλλά και είναι ο υπέτειος όλης της Ηλιάδας, όπως και της Οδύσσειας. Και αυτό γιατί κατά τους γάμους της Ελένης είναι αυτός που με την εξυπνάδα του δένει κάτω από όρκο όλους τους μνηστήρες, οι οποίοι ήταν όλοι σχεδόν οι τότε βασιλείς της Ελλάδος. Του Οδυσσέα ήταν η ιδέα να δώσουν όρκο όλοι οι μνηστήρες, ότι σε περίπτωση που όταν η Ελένη διαλέξει το σύζυγό της, εάν τυχόν κάποιος προσπαθήσει να βλάψει τον επιλεγμένο ή το γάμο γενικότερα, όλοι οι υπόλοιποι έπρεπε να ενωθούν και να σταματήσουν την αδικία αυτή. Και έτσι και έγινε. Όταν έκλεψε ο Πάρης την Ελένη, ο Αγαμέμνονας, χρησιμοποιώντας αυτόν τον όρκο, έστειλε κήρυκα σε όλους τους μνηστήρες που ήταν σε όλη την Ελλάδα να συγκεντρώσουν το στρατό τους εναντίον της Τρίας για την ασέβεια αυτή. Άρα, φίλε επισκέπτη, ο πρωταγωνιστής που βάζει το θεμέλιο για την παστρατιά των Ελλήνων, που τους δένει κάτω από όρκο και τους ενώνει αναγκαστικά όλους τους Έλληνες εναντίον της Τρίας και του Τροϊκού πολέμου, είναι ο Οδυσσέας. Αλλιώς, σιγά με θυσίαζαν όλοι οι μνηστήρες στο στρατό και τον χρόνο τους για να πολεμήσουν με τους Τρώες, γιατί έκλεψε ο Πάρης την Ελένη. Ας μάζευε στρατό και ας πήγαινε ο Μελένος μαζί με όσους θέλαν να συμμαχήσουν μαζί του να τη διεκδικήσει. Αλλά ο όρκος ήταν κάτι που όλοι σεβόντουσαν και ποτέ δεν τον πατούσαν ή τον ομελούσαν. Γι' αυτό και ο Οδυσσέας, αυτός που έθεσε τον όρκο αυτόν, όταν έγινε το κακό και έπρεπε να τον τηρήσει, το έπαιζε τρελός. Γιατί μόλις είχε αποκτήσει το πρώτο του παιδί, τον Τηλέμαχο, και του θεωρούσε τη μεγαλύτερη χαρά. Να μην πούμε πως την πλήρωσε ο Παλαμίδης μετέπειτα στην Τρία για το λάθος του που έκανε και ανάγκασε τον Οδυσσέα να πάρει μέρος στην εκστρατεία. Επίσης, ενώ όλοι σχεδόν οι ήρωες πεθαίνουν στην Τρία και από τις δύο μεριές, ο Οδυσσέας παραδόξως μόνο τραυματίζεται κάποια στιγμή ελαφριά και στο τέλος είναι αυτός πάλι που με την εξυπνάδα του ή την πονηράδα του, όπως θέλει να το πάρει ο καθένας, είναι αυτός που πάλι γεννάει την ιδέα του δούριου ύπου και κατακτάει το ήλιο. Άρα είναι και αυτός που δένει και αναγκάζει όλη την Ελλάδα να πολεμήσει εναντίον της Τρίας, και είναι αυτός που στο τέλος κατακτάει την Τρία. Μετά από αυτό, φίλε επισκέπτη, κατά την επιστροφή των Ελλήνων, αυτός έχει το πρωταγωνιστικό ρόλο με το έπος της Οδύσσειας. Ενώ όπως ξέρουμε και άλλοι Έλληνες περιπλανήθηκαν, όπως ο Μενέλαος, που ήταν και ο άνδρας της Ελένης, και ενώ περιπλανήθηκε αυτός για αρκετά χρόνια, 8 όπως αναφέρει ο Απολόδος στη βιβλιοθήκη του, παρόλα αυτά δεν γράφει τη Μενελαιάδα ο Όμηρος ή την Ελενεάδα, αφού για αυτήν έγινε ο πόλεμος με τις περιπλανήσεις του Μενέλαου που πήρε επιτέλους τη γυναίκα του πίσω και γύρισε σώος μετά από 8 χρόνια στη Σπάρτη, αλλά γράφει την Οδύσσεια, δοξάζοντας πάλι τον Οδυσσέα, πως αφού έδεσε κένος όλη την Ελλάδα εναντίον της Τρίας και μετά αφού κατάφερε ο ίδιος να ρίξει την Τρία, μας τον δίνει ως κύριο πρωταγωνιστή της επιστροφής πίσω στην πατρίδα και την οικογένεια, αναφέροντας με λεπτομέρειες το πώς και για πόσο καιρό περιπλανήθηκε μέχρι να φτάσει στην πολυπόθητη πατρίδα γυναίκα και παιδί του, αλλά και τι τράβηξε εναντίον των άνομων μυστήρων που δεν σεβάστηκαν την οικογένειά του κατά την απουσία του. Και όταν πια επέστρεψε, πήρε την εκδίκησή του και από αυτούς όλους τους ασεβείς ανθρώπους, όπως και πάρα πολλοί άλλοι ήρωες πριν την εποχή του έπαιρναν εκδίκηση από παρόμοιους άνομους ανθρώπους. Άρα, με λίγα λόγια, ο Οδυσσέας είναι το κεντρικό πρόσωπο πίσω από την ένωση όλων των Ελλήνων εναντίον της Τρίας. Είναι αυτός που κατέκτησε την Τρία και αυτός που ενώ περιπλανήθηκε για πολλά χρόνια, επέστρεψε τελικά στο σπίτι του και πήρε εκδίκηση για όλη την οικογένειά του από όλους όσους κατά τη διάρκεια της απουσίας του φέρθηκαν με ασέβεια και ανηθικότητα απέναντι σε όλα αυτά που αντιπροσώπευε αυτός ο βασιλιάς και Έλληνας με το όνομα Οδυσσεύς. Οπότε, φίλε ακροατή και επισκέπτη, στην Ηλιάδα και στην Οδύσσεια, ο Οδυσσέας είναι αυτός που καθορίζει τα πάντα. Απλά εμφανίζεται η Ελένη ως η αιτία που ξεκινάει όλο αυτό. Ελπίζω να συμμερίζεις μαζί με μένα τη μικρή αλλά και σημαντική εξίσου ανακάλυψη που ήταν καλά κρυμμένη μέσα στα δύο αυτά έπι. Καλή αφύπνιση να έχεις, καλή επιστροφή στη μυθάκη σου. Τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.